μόλις λεπτά μετά την είσοδο του στον αγωνιστικό χώρο, ο Σαλπικίδης από κοντινή απόσταση φέρνει το μάτς στα ίσια και το Ολυμπιακό στάδιο παίρνει φωτιά. Εκτελέστηκε το κόρνερ από τον Καραγκούνη. Δεν έκανε καλή έξοδο ο Ντόνι, παίρνει την κεφαλιά ο Σιμάου και από κοντά ο Σαλπικίδης έφτασε με αυτόν τον τρόπο χωρίς να βρει γεμάτα την μπάλα στο πλασέ του. Τη έλυσε στα δίχτυα από κοντινή απόσταση και φέρνει το μάτς στα ίσια. Ξαναμπαίνει στο παιχνίδι της πρώτης ο Παναθηναϊκός. Εκτελεστεί πρώτα το κόρνερ και ο Παναθηναϊκός παρατηρήσει από το για κάποια τραβήγματα στην περιοχή. Εκτελεστεί στο κόρνερ ήταν ο Λέτο με το αριστερό από εκείνο το σημείο. Πέρασε η μπάλα, βρίσκει στα πόδια του Σιμάου, δεν απομακρύνεται από τους Ιταλούς. Κακό πλασέ από τον καλή μπάλα στα δίχτυα. 2-2 ισοφαρίζει ο Παναθηναϊκός, Χριστοδουλόπουλος. Τρομερή ρέτα και χνόπτες, δύο αλλαγές και με τον πρώτο που ακουμπάνε την μπάλα πάνω και κόλπος Αλφής και στο λεπτός πάλι από την πέντε βάση. Βγάζει τον δείχνει χαρακτήρα, είπαμε το Παναθηναϊκός της Ευρωπαϊκής Μοναδιάς. Χωρίς θεολικό πράγμα. Έχει κάσει αρκετά πίσω τώρα η Ρώμα, βρίσκει τρόπους ο Παναθηναϊκός να πλησιάσει τη μεγάλη περιοχή του Ντόνι. Σέντα για το Σισέ, κεφαλιά στα δίχτυα. 1-2 μια φορά πάλι τους ξεφεύγει. Είπαμε ότι να είναι πιο δυνατός και από τον διαμορφή και κεντρικούς αμυντικούς, πιο ψηλός, πιο δυνατός. Έστω μια φορά καταφέρει και βάζει γκολ. Πολύ μεγάλη ανατροπή για τον Παναθηναϊκό που έχει τρομερό χαρακτήρα και ψυχολογία πραγματικά. Into the box, there's only Salpingidis forward, he has to check back, goes down, penalty! A penalty's been given for the foul on Guinness. Well, the award, he's there in a consultative role of Europa League goal. Cisse looking for the fourth in the Europa League and he's scored it! Djibril Cisse! Sarriette. Yes, good turn from him. Right, tries luck from there, and it's and he's scored! The away goal has now, but here's the break for Cisse. The flag stays down. Cisse looking at an incredible first run.